Στο προηγούμενο επεισόδιο φτάσαμε στο Μπέι Παζάρι. Ξυπνήσαμε το πρωί και οδηγήσαμε μέχρι τη λίμνη του Σγκολού. Αφού φτάσαμε στην Καπαδοκία, τακτοποιηθήκαμε στο ξενοδοχείο και μια όμορφη βραδιά ξεκινούσε. Όλα αυτά φυσικά στην εκπομπή Road Trip μέσα από τα μάτια μου. Το ξενοδοχείο ήταν παραδοσιακό, πέτρινο και ιδιαίτερο και ήταν το μοναδικό με πισίνα. Εννοείται ότι δεν αντισταθήκαμε. Αφού διπνήσαμε στο εστιατόριο του ξενοδοχείου, έφαγα ως επιδόρπιο ό,τι γλυκό υπήρχε. Σκέτη απόλαυση. Πάμε, φύγαμε! Πάμε για νυχτερινή βόλτα στην Καπαδοκία! Και επειδή βαριέμαι να οδηγάω, έχω βάλει οδηγό άλλο. Εδώ είμαστε. Σε μία μπέμπα, GT. Αρτί τι είναι έτσι το γιάζε αυτό. Πάμε. Έλα η Καπαδοκία βράδυ, πάμε. Έχουμε φτάσει στην Καπαδοκία, πήγαμε στο ξενοδοχείο μας, φάγαμε, κάναμε μπανάκι και τώρα πάμε για Καπαδοκία by the night. Έχω ανέβει 10 καβαλιά σε ένα φίλο, εδώ με ένα BMW του Μπανέιρο και πάμε Καπαδοκία βολτίτσα. Το Γιόρεμε είναι περιοχή στην Καπαδοκία της τουρκικής επαρχίας Νευσεχήρ. Η περιοχή ονομαζόταν τη βυζαντινή περίοδο Ματιανή ή Ματιανά και μετονομάστηκε το 1928 σε Γιόρεμε, μια παραφθορά της αρχαιοελληνικής ονομασίας Κόραμα. Η έντονη ηφαιστειακή δραστηριότητα χιλιάδες χρόνια πριν δημιούργησε στην Καπαδοκία μικρά θαύματα της φύσης. Έτσι λοιπόν, στο Γιόρεμε κυρίως υπάρχουν εντυπωσιακοί βραχώδεις σχηματισμοί γνωστοί ως νεραϊδοκαμινάδες, όπως αναφέρουν οι ντόπιοι, από ηφαιστειακή τέφρα όπου συνθέτουν ένα εξωγήινο τοπίο. Γιόρεμε by the night. Εδώ είμαστε, στην καρδιά της Καπαδοκίας. Με το που κατεβήκαμε από τις μηχανές, ξεχυθήκαμε στον κεντρικό δρόμο. Αντικρίσαμε πολλά καταστήματα για φαγητό αλλά και για σουβενίρ. Πολύ όμορφα ήταν κάποια εστιατόρια και μπαράκια χωμένα στους λαξευμένους βράχους. Στη συνέχεια της βόλτας μας και μετά τις αγορές, σειρά είχε η αναζήτηση ενός νυχτερινού μαγαζιού που να σερβίρει αλκοόλ. Αφού βρέθηκε με επιτυχία, η παραγγελία μου ενός ουίσκι με κοκακόλα έφερε αυτά τα αποτελέσματα. Μπορώ να πω ότι ήταν χαριτωμένο. Καλημέρα. Η ώρα είναι 4:37 με το ρολόι το πρωί. Μιστάζω. Αλλά σήμερα είναι μια υπέροχη μέρα, διότι σήμερα θα ζήσουμε μια φοβερή εμπειρία. Πάμε να δούμε την Ανατολή του ηλίου από την Καπαδοκία, από ένα φοβερό μέρος. Καλημέρα.
Αφού ξυπνήσαμε πολύ πρωί εκείνη την ημέρα, ήρθε μας πήρε ένα βανάκι και πήγαμε σε έναν χώρο για καφέ και πρωινό. Λόγω του περιορισμένου χρόνου και της μεγάλης αναμονής στον καφέ, έφαγα λιγάκι στα όρθια. Ξαναμπήκαμε στο βανάκι και σε λίγα λεπτά το παραμύθι μας ξεκινούσε. Η φασαρία που ακούσατε πριν λίγο είναι ο ήχος από τους μεγάλους ανεμιστήρες που φουσκώνουν τα μπαλόνια. Αγαπητοί μου φίλοι, ποιος θα έλεγε στον παιδικό μου εαυτό ότι μία μέρα θα κάνω βόλτα με αερόστατο στην Καπαδοκία και θα χαζεύω το γαλάζιο ουρανό από ψηλά. Με τον ενθουσιασμό ενός παιδιού που ξετυλίγει δώρα στα γενέθλιά του, αγκάλιασε αυτή την αξέχαστη εμπειρία. Από νωρίς το πρωί όλη η Καπαδοκία ξυπνάει. Φορτηγάκια να ρημουλκούν τα καλάθια των αερόστατων και βανάκια με τουρίστες να πηγαίνουν έρχονται μέσα στο σκοτάδι. Οι φωτιές άναβαν σιγά σιγά, δημιουργώντας μεγάλα φαναράκια, αντικρίζοντας γύρω μας ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Επιπλέον, κοπέλες να έχουν ντυθεί λες και πηγαίνουν σε γάμο με όμορφα φορέματα και μακιγιαρισμένες, έτοιμες να συλλάβουν την τέλεια λήψη. Πάνω από όλα όμως υπάρχει ο κατάλληλος συντονισμός με προτεραιότητα την ασφάλειά μας. Τα πολύχρωμα μπαλόνια αρχίζουν σιγά σιγά να διαμορφώνονται και να ορθώνονται εντυπωσιακά με την πολυχρωμία τους. Εκεί ξεκινάει η στιγμή της επιβίβασης. Αρχίζουν να ανάβουν οι φωτιές που θα δώσουν και την τελική όθηση για να ανέβουμε. Αυτή η στιγμή είναι συγκλονιστική, με τον εγκοφαντικό θόρυβο από τις φωτιές και τις ζητοκραυγές του πλήθους που ανεβάζει κατακόρυφα την αδρεναλίνη. Καλημέρα, βρισκόμαστε στην Καπαδοκία και σήμερα θα πετάξουμε με αερόστατο. Και τώρα ξεκινάμε. Για να μπει κάποιος στο αερόστατο θα πρέπει να σκαρφαλώσει λιγάκι, καθώς δεν έχει κάποια πόρτα. Αυτοί όμως που δουλεύουν στο αερόστατο σε βοηθούν. Γεμίζει. Υπάρχουν μεγάλα αερόστατα των 20 ατόμων που ήμασταν εμείς, αλλά και μικρότερα. Μπορεί να πω ότι αγχώθηκα λίγο. Πάμε για Ανατολή, στην Ανατολή. Ή έχουμε πολύ βάρος ή ακόμα γεμίζει. Ξεκινάει. Σηκώθηκε. Όχι ακόμα. Παιδιά, σηκώθηκε. Μιλάμε για λίγα εκατοστά, αλλά σηκώθηκε. Ξανά έκατσε. Αυτό ήταν. Okay, you ready? Ready. Yes. Σήκωτο. Bye bye. Bye. Ωραία φίλε. Καθώς ξεκινούσε η βόλτα, οι φωτογραφικές μηχανές και οι κάμερες έπαιρναν φωτιά και η παραμικρή λήψη ήταν σημαντική. Πετάμε και με αερόστατο εδώ στην Καπαδοκία. Κοίτα εδώ νύφες παιδιά, εδώ, χαμός γίνεται. Και εδώ έρωτας. Θα γίνει και τα δώρα. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ οι άλλοι. Με το κίτρινο σαν στάρτε τι γίνει. Το αερόστατο δεν έχει τιμόνι και δεν μπορείς να το κατευθύνεις. Παρ' όλα αυτά, έχει μερικά σχοινιά που τα χειρίζεται ο οδηγός πιλότος, ώστε να μπορεί να το στρίψει ανάλογα με τη ροή του ανέμου. Εννοείται πως για το πάνω κάτω ευθύνεται η φλόγα. Ο οδηγός μας εξηγούσε διαρκώς τι βρισκόταν από κάτω και μας κατεύθυνε για τη συμπεριφορά μας και τις κινήσεις μας πάνω στο αερόστατο.
Στο σημείο αυτό θα αναφέρω πως το ανέβασμα είναι τόσο ήπιο που ακόμα και αυτός που έχει υψοφοβία το ξεπερνάει. Η γαλήνη και η ηρεμία που νιώθεις όσο ανεβαίνεις είναι ένα μοναδικό συναίσθημα. Από κάτω απλώνονται όλες οι πεδιάδες της Καππαδοκίας και πολλοί γεωλογικοί σχηματισμοί που έχουν δημιουργηθεί εδώ και αιώνες. Η Καππαδοκία δεν είναι κάποια πόλη ή κάποια συγκεκριμένη περιοχή. Είναι ένα σύμπλεγμα χωριών και κοιλάδων με αμέτρητους και περίεργους σχηματισμούς βράχων που θα σου προσφέρουν εικόνες από άλλο πλανήτη. Η ιδιαίτερη γεωμορφολογία που έχει η Καππαδοκία όθησε τους ανθρώπους να μεταμορφώσουν την περιοχή φτιάχνοντας τεράστιες υπόγειες πόλεις, σπίτια, εκκλησίες και μοναστήρια μέσα στους βράχους. Σε όλα αυτά θα μπορείς να περπατήσεις και να ανακαλύψεις μια διαφορετική ζωή των ανθρώπων που χρονολογείται πολλούς αιώνες πριν. Μία άλλη συγκλονιστική στιγμή είναι μόλις βγαίνει ο ήλιος πίσω από το βουνό Αργαίο, το υψηλότερο στη Μέση Ανατολή με ύψος 3.916 μέτρα. Το βουνό αυτό είναι ηφαίστειο και σύμφωνα με τον εκκλησιαστικό μύθο, ο Άγιος Γεώργιος σκότωσε το δράκο του εκεί. Η ηφαιστειογενής περιοχή δημιούργησε όλα αυτά τα γεωλογικά μορφώματα και χαράκια, χαρίζοντάς μας έναν μοναδικό καμβά. Είναι η στιγμή που τα μπαλόνια αρχίζουν να πορτοκαλίζουν από τα χρώματα της ανατολής του ηλίου. Μια πραγματικά συγκινητική στιγμή. Ίσως το αποκορύφωμα όλης αυτής της εμπειρίας. Το μέγιστο ύψος που ανεβήκαμε ήταν τα 900 μέτρα και το φορτίο όπου σήκωνε το μπαλόνι ήταν γύρω στους 2 τόνους. Αγαπητοί μου φίλοι, καλημέρα. Βρισκόμαστε στην Καππαδοκία και ζούμε μια από τις πιο ωραίες εμπειρίες της ζωής μας. Απολαύστε το! Μετά από μία ώρα περίπου συνολικής πτήσης, το πλήρωμα του εδάφους μας περίμενε ώστε να γίνει ομαλή προσεδάφιση. Το εντυπωσιακό είναι ότι ανάλογα με τον αέρα γνώριζαν που θα σταματήσει και έτσι το μπαλόνι κάθισε ακριβώς πάνω στην καρότσα. Μόνο κραυγές και επιφημίες ακούστηκαν όταν πατήσαμε στο έδαφος. Μπράβο! Καθώς εμείς αποβιβαζόμασταν, το μπαλόνι σιγά σιγά άρχισε να ξεφουσκώνει. Μία γιορτή με σαμπάνιες και μουσική μας περίμενε. Κερασάκι στην τούρτα ήταν το πιστοποιητικό πτήσης που λάβαμε. Σαν συμβουλή αναφέρω ότι όσο πιο νωρίς κλείσει κάποιος το εισιτήριό του, τόσο καλύτερη θα είναι και η τιμή, με εκκίνηση τα 140 ευρώ, καθώς εμείς πληρώσαμε 260 και μόνο με μετρητά.
Okay, dear guests, every landing we celebrate with the champagne because we're still alive. And normally our limit is 1,000 meters, but the wind direction. Okay, ready? Everyone, together. 1, 2, 3. Most of our champagnes are the free alcohol, okay? Christos, Thank you. congratulations. Νομίζω πως η πτήση με αερόστατο είναι από τα must που πρέπει να κάνει κάποιος στην Καππαδοκία. Επιστρέφοντας στο ξενοδοχείο, φάγαμε πρωινό και περιηγηθήκαμε στο χώρο. Μπορώ να πω ότι ήταν ένα από τα πιο ωραία ξενοδοχεία που έχω επισκεφτεί στη ζωή μου. Μου έφερνε στο μυαλό εικόνες μοναστηριού. Ήταν όλο πετρόχτιστο και είχε στο κέντρο μία μικρή αυλή. Εννοείται πως η πισίνα ήταν φοβερή και απέναντί της υπήρχε το εστιατόριο. Ήταν απλά τέλειο. Και μετά από αυτή την υπέροχη βόλτα με τα αερόστατα, φάγαμε το πρωινό μας στο ξενοδοχείο και αυτή τη στιγμή πήραμε τα μηχανάκια για να εξερευνήσουμε όλη την περιοχή της Καππαδοκίας. Να πάμε σε διάφορα χωριά, να δούμε διάφορα πραγματάκια και η εκδρομούλα μας συνεχίζεται. Φεύγοντας από το Ορταχισάρ, όπου ήταν και το ξενοδοχείο μας, κατευθυνθήκαμε προς το Οριούκ ή Αγίος Προκόπη. Βρίσκεται 50 χιλιόμετρα δυτικά της Κεσάριας, μέσα σε μια πανέμορφη κοιλάδα γεμάτη φυσικές πυραμίδες. Το Οριούκ είναι το μεγαλύτερο χωριό της Καππαδοκίας και θεωρείται η καρδιά της, καθώς είναι ένα τεράστιο ιστορικό κέντρο τουρισμού. Οδηγήσαμε στο κέντρο του χωριού και συνεχίσαμε προς τη Σινασό. Η επίσκεψή μας στη Σινασό ή Αγίος Μουσταφά Πάσα ήταν ένα ταξίδι στο χρόνο, καθώς ήταν ένα από τα 18 πρώην ελληνόφωνα χωριά της Καππαδοκίας. Οι Σινασίτες ήταν χριστιανοί Ορθόδοξοι με υψηλό θρησκευτικό συναίσθημα και εθνικό φρόνημα από την ελληνική καταγωγή τους. Η Σινασός ήταν μια ήσυχη κομμόπολη αλλά και ιστορική ταυτόχρονα και αποτελεί όλος ο οικισμός τμήμα της παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Ελληνικά σπίτια και εκκλησίες δεσπόζουν και είναι γνωστό ότι μέχρι την ανταλλαγή πληθυσμών το 1924 μεταξύ Τούρκων και Ελλήνων, ο ελληνόφωνος πληθυσμός ήταν αρκετά μεγάλος. Η συγκίνηση ήρθε όταν ακούσαμε να μας φωνάζουν καλημέρα. Μπορεί οι Έλληνες να έχουν εγκαταλείψει τα σπίτια τους, αλλά αυτά είναι που μας μαρτυρούν την ελληνική καρδιά και ψυχή που είχε κάποτε αυτός εδώ ο τόπος. Στη συνέχεια επισκεφτήκαμε το μοναστήρι του Αγίου Νικολάου στη Σινασό, το οποίο το 2011 με πρωτοβουλία του τότε Δημάρχου Σινασού Καππαδοκίας και βοήθεια της Ιεράς Μητρόπολης Χαλκίδας ανακαινίστηκε και λειτουργήσε ξανά. Ένα πανέμορφο μοναστήρι λαξευμένο μέσα σε ένα τεράστιο κονοειδή βράχο, το οποίο εκτός από τον Άγιο Νικόλαο ήταν αφιερωμένο στους Αγίους Σάβα, Μινά και Βαρβάρα. Δυστυχώς εκείνη την ημέρα το πετύχαμε κλειστό. Αποχαιρετήσαμε τη Σινασό και κατευθυνθήκαμε προς την πόλη Ντερίκουνγιου ή αλλιώς Μαλακοπή.
Η υπόγεια πόλη στη Μαλακοπή είναι η μεγαλύτερη που έχει ανασκαφτεί στην Τουρκία. Πιστεύετε ότι οι υπόγειες πόλεις της Καπαδοκίας χτίστηκαν αρχικά κατά τον 8ο και κατά τον 7ο αιώνα π.Χ. από τους Φρίγες, οι οποίοι δημιούργησαν τις κατοικίες τους σκάβοντας τον μαλακό ηφαιστειακό βράχο της περιοχής. Υπάρχουν περίπου 200 πόλεις συνολικά στην Καπαδοκία, με τις πιο επισκέψιμες να είναι το Ντερίνκουγιου και το Καϊμακλή. Η όλη ιδέα πίσω από τις υπόγειες πόλεις ήταν η προστασία των κατοίκων από την ξένη εισβολή, επιτρέποντας σε χιλιάδες ανθρώπους να ζήσουν τη ζωή τους κάτω από το έδαφος, με απόλυτη μυστικότητα και ασφάλεια. Κατά τον 14ο αιώνα, τα σπήλαια παρήχαν στους χριστιανούς ένα ασφαλές καταφύγιο από την απειλή των Μογγόλων, ενώ ακόμη και κατά τον 20ο αιώνα επέτρεψαν στους ανθρώπους να σωθούν από τις διώξεις κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Μόλις το 1923, μετά την ανταλλαγή πληθυσμών μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, οι υπόγειες πόλεις εγκαταλείφθηκαν εντελώς και παρέμειναν στο σκοτάδι μέχρι το 1963. Εκείνη τη χρονιά, ένας Τούρκος κάτοικος κατά τη διάρκεια της ανακαίνησης του σπιτιού του έκανε μία από τις πιο εκπληκτικές αρχαιολογικές ανακαλύψεις στην ιστορία. Όταν γκρέμισε έναν τοίχο στο υπόγειό του, δημιούργησε περισσότερο χώρο από ό,τι φανταζόταν, ανοίγοντας ένα δωμάτιο που οδηγούσε σε μία εκτεταμένη υπόγεια πόλη 18 ορόφων, που σήμερα γνωρίζουμε ως Ντερίνκουγιου. Όσο κατεβαίναμε, αντικρίζαμε βαριές πέτρινες πόρτες, οι οποίες απομόνωναν το υπόγειο συγκρότημα από τον έξω κόσμο και έχουν ύψος 1 με 1,5 μέτρο, 30 με 50 εκατοστά πλάτος και ζυγίζουν 200 με 500 κιλά. Πολλές παγίδες είχαν σχεδιαστεί για να παραπλανήσουν, να απομονώσουν και να φυλακίσουν τους εισβολείς, οι οποίοι, εάν έπαφταν μέσα, ήταν καταδικασμένοι σε αργό και μαρτυρικό θάνατο. Καλύπτει μία έκταση 2.000 τετραγωνικών ποδιών, η οποία πιθανόν να φτάνει τα 7.000 τετραγωνικά πόδια, 650 τετραγωνικά μέτρα δηλαδή. Κάθε επίπεδο θα μπορούσε να κλείσει ανεξάρτητα από τα άλλα. Η πόλη είναι συνδεδεμένη με άλλες υπόγειες πόλεις, με σύραγγες πολλών χιλιόμετρων. Κατά την επίσκεψή μας χρειάστηκε να κατέβουμε πολλά σκάλια και ο αέρας δεν ήταν και πολύ καθαρός. Δεν ενδείκνυται για κλειστοφοβικούς. Εγώ θα πω πως πραγματικά άξιζε. Αυτά είναι τα καλύτερα και άλλη μπάτζε στην άκρη. Έχει και στρατό εδώ. Μας πιάσανε κανονικότατα εδώ. Δεν βλέπω τι κάνουν όμως. Για να δούμε. Έχει εδώ κανονικό στρατό τώρα. Ο άλλος κρατάει να πούμε όπλο μεγάλο. Δεν ξέρω τι γίνεται. Γενικά παίζει πολύ έλεγχος στην Τουρκία. Πολύ έλεγχος. Ναι, αλλά να φύγουμε όμως κάποια στιγμή, γιατί εντάξει δεν γίνεται. Για να δούμε. Πάμε μπροστά. Ωραία, καλά πάει αυτό. Όλα καλά παιδιά τελικά, εντάξει, ένας τυπικός έλεγχος ήτανε μπροστά στον οδηγό μας. Χαιρετάμε εδώ και τα φανταράκια και συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Φτάσαμε και στο εκκλησάκι του Αγίου Σπυρίδωνα.
Στη συνέχεια της εκδρομής μας επισκεφθήκαμε το Κιζίλ Κιλισέ ή αλλιώς Κόκκινη Εκκλησία. Το όνομά της το πήρε από την κόκκινη αυτή πέτρα με την οποία χτίστηκε και είναι αφιερωμένη στον Άγιο Σπυρίδωνα. Χτίστηκε κατά τον 6ο αιώνα και είναι πλέον ερημωμένη. Πρόκειται για μία από τις πιο παλιές εκκλησίες που έχουν έναν τρούλο σε ένα τύμπανο με παράθυρα που φωτίζουν το εσωτερικό της. Αρκετά εντυπωσιακή μπορώ να πω. Το μεσημεριανό δεν θα μπορούσαμε να το περάσουμε αλλού παρά στην κοιλάδα Ιχλαρά ή αλλιώς στα ελληνικά περίστρεμα, την πιο πράσινη περιοχή της Καππαδοκίας. Κατά μήκος της κοιλάδας τη διασχίζει ο ποταμός Μελινδί και το Φαράγγι έχει μήκος 14 χιλιόμετρα και φτάνει τα 100 μέτρα βάθος σε πολλά σημεία. Οι ιστορικοί έχουν επίσης ανακαλύψει ανθρώπινες κατοικίες και εκκλησίες σπηλαίων που τους οδήγησαν να πιστέψουν ότι η κοιλάδα ήταν το σπίτι μιας μεγάλης κοινότητας ανθρώπων για πολλούς αιώνες. Το εντυπωσιακό ήταν ότι οι κάτοικοι της περιοχής έχουν φτιάξει αυτοσχέδιες καλύβες και τραπέζια, ώστε να μπορούμε να καθίσουμε να φάμε αλλά και να πιούμε τον καφέ μας. Άκρος χαλαρωτικό και ήρεμο. Μετά από 2 ώρες περίπου χαλάρωσης, ανεβήκαμε πάλι στις μηχανές μας για την επιστροφή. Σειρά είχε το Ουτσισάρ με το κάστρο του. Πρόκειται για ένα από τα πιο όμορφα και εντυπωσιακά σημεία για ηλιοβασίλεμα, αλλά και για απόλαυση των κοιλάδων της Καππαδοκίας. Το Ουτσισάρ βρίσκεται σε απόσταση μόλις 10 λεπτών από το γνωστό χωριό Γκιόρεμε. Μόλις περάσαμε τις πύλες του κάστρου, φαινόταν η κοιλάδα Ουτσισάρ. Πρόκειται για μια κοιλάδα με πολλές υπόσκαφες κατοικίες, επικές καμινάδες και γήινους πυλώνες, απλωμένους κάτω από το κάστρο. Ανεβαίνοντας στο κάστρο, πληρώσαμε ένα μικρό εισιτήριο, καθώς η κορυφή απήχε μόλις 100 σκαλοπάτια. Το μονοπάτι ξεκινάει μέσα από τις πηγές του κάστρου, δημιουργώντας κάποια δωμάτια για την τοπική κουζίνα αλλά και την παρουσίαση εκθεμάτων.
Φτάνοντας στην κορυφή, αυτό που αντικρίσαμε ήταν μοναδικό. Η απέραντη θέα. Όλη η Καπαδοκία στις χώρες των οφθαλμών μας. Με αυτόν τον τρόπο ταξιδεύετε κι εσείς μαζί μου σε ένα σεληνιακό τοπίο. Ταξιδεύετε σε ένα road trip στην Καπαδοκία μέσα από τα μάτια μου. Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα. Εδώ που βλέπετε 360 μοίρες, όλα τα χωριά της Καπαδοκίας και όλη τη Πεδιάδα. Απολαύστε το. Ένας ακόμα στόχος πραγματοποιήθηκε. Από αύριο θα ξεκινήσει η επιστροφή μας με πολλές άλλες διαδρομές και πολλά όμορφα μέρη. Καλό βράδυ!